Πόλη και πολιτισμός, φίλες και φίλοι, λίγα λεπτά μετά από τις 5 και όπως ήδη σας έχω προαναγγείλει, θα πάμε μια βόλτα έως το μαγευτικό και το καλοκαίρι Αίγυο. Εκεί όπου άνοιξε τις πύλες του ένα φεστιβάλ που ήδη έχει καταφέρει να έχει ένα ιδιαίτερο καλλιτεχνικό βεληνικές και έναν ιδιαίτερο σημαντικό απόϊχο σε όλη την Ελλάδα, καθώς το φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους Θεόδωρος Αγγελόπουλος έχει πραγματικά καταφέρει να βάλει απολύξεις σε όλη την Ελλάδα και σε όλους τους κινηματογραφόφιλους. Η πρεμιέρα, η τελετή έναρξης της περασμένης Δευτέρας πραγματικά ήταν εντυπωσιακή, εμπεδώνοντας την αίσθηση ότι πραγματικά αυτό το φεστιβάλ έχει καταστεί πλέον θεσμός, όχι μόνο για τους συνεφίλ της περιοχής, αλλά για όλους τους συνεφίλ της χώρας και εν πάση περιπτώσει όσους κινούνται στην κινηματογραφική κοινότητα. Φέτος, όπως ήδη έχετε μάθει, ένα από τα πρόσωπα που θα περιαυγάσουν με την παρουσία τους στις δράσεις, στις εκδηλώσεις του φετινού φεστιβάλ, αλλά και θα τιμηθεί για την ανεκτήμητη προσφορά της, όχι μόνο στον κινηματογράφο, αλλά γενικότερα στον πολιτισμό, θα είναι η κυρία Καριοφιλιά Καραμπέτη. Ένα, θα έλεγα, πολύ αγαπημένο πρόσωπο της θεατρικής σκηνής που η Πάτρα πολλές φορές με σημαντικές αφορμές την έχει αγκαλιάσει και την έχει χειροκροτήσει. Θυμόμαστε όλοι, έχουμε ανοίξει τηλεχαραγμένα στο μυαλό μας τα χνάρια, τα ίχνη των υποκριτικών της δυνατοτήτων και επιδόσεων, κυρίως στο αρχαίο οδείο της πόλης, στο ρωμαϊκό οδείο, που πραγματικά έχει συγκλονίσει με πολλές παραστάσεις που έχει δώσει κατά καιρούς. Η Καριοφιλιά Καραμπέτη, λοιπόν, που βρίσκεται ήδη στο Αίγυο, προετοιμαζόμενη για αυτή την παρουσία της στο φεστιβάλ του Αιγείου, στο τρίτο, παρακαλώ, κατά σειρά διεθνές φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους, και θα μας δώσει τη χαρά να την έχουμε μαζί μας σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα για την καλωσορίσουμε, να την προϋπαντήσουμε, αν θέλετε, στην περιοχή μας. Η κυρία Καραμπέτη είναι κοντά μας, την ευχαριστώ πολύ που ασμένος δέχθηκε να μας μιλήσει και να την συγχαρούμε με την ευκαιρία αυτή για την επικείμενη βράβευσή της, αλλά και να την ευχαριστήσουμε για την πολυετή προσφορά της στην τέχνη και στον πολιτισμό. Η κυρία Καραμπέτη είναι μαζί μας, την καλωσορίζουμε στην Δυτική Ελλάδα. Γεια σας. Καλησπέρα σας, κύριε Ριγόπουλε, καλησπέρα σε όλους τους ακροατές μας. Χίλια ευχαριστώ για τα εξαιρετικά σας λόγια, με τιμάτε. Και είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα το να είμαι εδώ, ένα από τα τιμόμενα πρόσωπα του φετινού φεστιβάλ. Ενός φεστιβάλ που, όπως είπατε και εσείς, έχει τεράστια σημασία και για την περιοχή εδώ και για τον πολιτισμό γενικότερα, δεδομένου ότι είναι καταρχάς διεθνές και δεύτερον ότι είναι φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους, που ξεφεύγει από το γνωστό φεστιβάλ ταινιών μεγάλου μήκους. Αυτό σημαίνει ότι δίνεται βήμα σε νεότερους δημιουργούς, τους αυριανούς σπουδαίους σκηνοθέτες, οι οποίοι τώρα δοκιμάζονται, κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Και το γεγονός μάλιστα ότι αυτό το φεστιβάλ είναι διεθνούς εμβέλειας σημαίνει ότι έρχονται δημιουργοί σκηνοθέτες από πολλές χώρες και γίνεται ανταλλαγή ιδεών, πολιτισμών και επιπλέον υπάρχει ευγενής άμυλα. Αυτό προβάλλει και την πόλη του Αιγείου και γενικότερα τις περιοχής και διεθνώς. Είναι πολύ σπουδαίο και ευχαριστούμε και τον Δήμο εδώ Αιγιαλίας για την πολύτιμη στήριξη και συνεισφορά του στην πραγματοποίηση αυτού του θεσμού. Τα είπατε τόσο παραστατικά και τόσο λεπτομερώς που πραγματικά μας καλύπτεται. Απλώς θα προσθέσω για να σημειώσω πραγματικά και σε επίρρωση αυτών που είπατε πόσο σημαντικός είναι αυτός ο θεσμός, ότι όλη αυτή η διοργάνωση γίνεται από έναν μικρό ουσιαστικά δήμο, ο οποίος έχει λίγους κατοίκους σε σχέση με μεγάλες πόλεις, μεγάλους δήμους της χώρας, και όμως κατάφερε να αντιπαρέλθει όλων των δυσκολιών και να παρουσιάσει ένα θεσμό πανελλήνιας εμβέλειας και μεγάλων δυνατοτήτων. Όμως θα μου επιτρέψετε να αδράξω την ευκαιρία για πολύ λίγα λεπτά να κάνω λίγο κατάχρηση της καλοσύνης σας, γιατί ξέρετε, ακόμα είναι νοπές οι εντυπώσεις και θα έλεγα ο αχώς αυτής της συγκλονιστικής ερμηνείας, στη Φώνησα εννοώ, που θαυμάσαμε στη μεγάλη οθόνη. Και ήθελα να ρωτήσω πόσο πόνεσε, πόσο κουράστηκε η Καριοφιλιά Καραμπέτη για να μπορέσει να μπει τόσο παραστατικά, τόσο πιστικά, τόσο συγκλονιστικά μέσα στο ιδιαίτερο φίλτρο αυτού του ρόλου που απαιτούσε μια πολυδιάστατη γνώση της εποχής, του χαρακτήρα, του συγγραφέα, αλλά και του ύφους, της ατμόσφαιρας μιας διαφορετικής κοινωνίας. Ακριβώς όπως το είπατε, πάρα πολύ δύσκολο ήταν
γιατί πρόκειται για την πιο ίσως εμβληματική ηρωίδα της ελληνικής λογοτεχνίας και γενικότερα, βγαλμένη μέσα από την σπουδαία πένα ενός από τους σημαντικότερους και για κάποιους ίσως του σημαντικότερου Έλληνα λογοτέχνη, όπου έχουν χυθεί τόνοι μελάνης για την ανάλυση, τη μελέτη μέσα από πολύ διαφορετικά πρίσματα, κοινωνιολογικά, ψυχαναλυτικά, εγκληματολογικά, τι είναι αυτή η ηρωίδα και πώς, ενώ η ίδια είναι μητέρα και γιαγιά και έχει φέρει ζωή στον κόσμο, φτάνει στο σημείο να γίνει άγγελος θανάτου. Και αυτό γίνεται με επιλεγμένο φύλο προς μικρά κορίτσια, όχι προς αγόρια. Αυτό αμέσως μας δείχνει λοιπόν ότι δεν πρόκειται για έναν κατασυρωή εγκληματία ο οποίος δρά για λόγους προσωπικής διαστροφής ή προσωπικής ευχαρίστησης, όπως γνωρίζουμε, έχουμε δει σε ντοκιμαντέρ ανάλογα αστυνομικής υφής κτλ. Για αυτού του τύπου τους δράστες. Η ίδια, έτσι όπως την αναπτύσσει ο Παπαδιαμάντης και όπως την παρουσιάζει και η ταινία μας, είναι αναγκασμένη να επιλέξει αυτόν τον δρόμο, γιατί θεωρεί ότι πράττει ένα κοινωνικό έργο, το οποίο μάλιστα είναι και θέλημα του Θεού. Έχοντας ζήσει η ίδια μια πάρα πολύ σκληρή ζωή, έχοντας κακοποιηθεί πολλαπλώς από την οικογένειά της, από την κοινωνία, ως γυναίκα, που ειδικά εκείνες τις εποχές, το 1903 που γράφτηκε το μυθιστόρημα, η γυναίκα ήταν ένα αντικείμενο αγοραπολισίας και μέσα από το θεσμό της πρίκας, που με μια πτωχή οικογένεια, ειδικά αν είχε πάνω από ένα κορίτσι, αδυνατούσε να το πρικήσει. Και δυστυχώς μάθαμε τώρα πια στις μέρες μας ότι αυτός το πρόσωπο όπως το παρουσιάζουμε εμείς, γιατί τους δώσαμε και την επιπλέον ιδιότητα το να είναι αυτό που λέγανε παλιά πνίχτης ή πνίχτρια, δηλαδή με ένα νεύμα του πατέρα πριν σαραντήσει το μωρό να το ελευθερώσει, γιατί δεν μπορούσαν να αναλάβουν αυτή την ευθύνη. Εδώ μπαίνει και αυτό το προσωπικό της κριτήριο, ότι αυτή η ζωή όπου η γυναίκα κακοποιείται συνεχώς είναι ένα δώρο σωτηρίας για αυτά τα μικρά κοριτσάκια, το να τα λυτρώσει από αυτή τη ζωή και να τους δώσει την ελευθερία τους. Θεωρεί ότι είναι ένα δώρο αγάπης. Όταν λοιπόν έχεις να κάνεις με έναν τέτοιο χαρακτήρα, εκεί αμέσως καταλαβαίνεις την απόγνωση, την τεράστια, τη βαθιά απελπισία αυτού του ρόλου. Και ενώ παλιότερα, όταν σε μικρή ηλικία είχα πρωτοδιαβάσει το κείμενο, είχα τρομοκρατηθεί από αυτή την ηρωίδα και μου φαινόταν φρικτή, τώρα στη μεγαλύτερη ηλικία που μου δόθηκε και η ευκαιρία να την προσεγγίσω και με μεγαλύτερο βάθος και περισσότερη λεπτομέρεια, αυτό ακριβώς αντιλήφθηκα. Τη λυπήθηκα βαθιά. Βέβαια, το μεγάλο στοίχημα της ταινίας μας ήταν να μην την δικαιώσουμε στα μάτια του θεατή, προς Θεού, γιατί τα εγκλήματά της είναι αποτροπιαστικά και θα ήταν πολύ επικίνδυνο το να δικαιώσει κανείς έναν τέτοιον εγκληματία. Όχι φυσικά. Αυτό που θέλαμε όμως ήταν να δείξουμε τον βασικό ένοχο, τον ηθικό αυτούργο δηλαδή. Και αυτός δεν είναι άλλος από την κοινωνική βία και από την κυρίαρχη κουλτούρα της βαθιάς πατριαρχίας, ειδικά εκείνης της εποχής, που δυστυχώς όμως, όπως βλέπουμε, ακόμα υπάρχει στις μέρες μας, και λέω δυστυχώς γιατί γινόμαστε όλοι μάρτυρες μέσα από τα δελτία ειδήσεων καθημερινά για τις γυναικοκτονίες, για τις κακοποιήσεις, για τους βιασμούς νέων κοριτσιών, μεγαλύτερων γυναικών, μητέρων. Και πραγματικά βλέπεις ότι αυτό συμβαίνει και σε όλα τα κοινωνικά στρώματα πια. Δεν είναι δηλαδή μόνο ένδειξη έλλειψης παιδείας ή χαμηλής κοινωνικής τάξης, που παλιότερα ας πούμε, μας ήταν πιο εύκολο να το πούμε αυτό. Τώρα βλέπει κανείς ότι η βία κυριαρχεί παντού. Και αυτό είναι τρομακτικό, και συνειδητοποιούμε ότι παρόλο που το γυναικείο κίνημα έχει επιτελέσει άθλο τις τελευταίες δεκαετίες και έχει προχωρήσει σε πολλές κατακτήσεις,
αυτό που συμβαίνει, που σας περιέγραψα πριν από λίγο, αλλά και όλα τα μικρότερα βήματα, τα προηγούμενα που είναι η ηρωνία, ο σαρκασμός, ο κοινωνικός σχολιασμός, το κουτσομπολιό που λέμε γενικώς απέναντι σε μια γυναίκα μας. Είναι πολύ πιο εύκολο όλο αυτό να τη χλεβάσουμε, να τη διασύρουμε για το πώς δίνεται, για την εμφάνισή της, για την ερωτική της συμπεριφορά. Πράγματα που σε έναν άντρα θεωρούνται αυτονόητο, γιατί η γυναίκα είναι πάντα ένα σημείο στυλίτευσης. Από εκεί ξεκινάει λοιπόν ο διαχωρισμός των φύλων, για να φτάσουμε μετά στην μεγάλη οικονομική ανισότητα, και όχι μόνο στις τριτοκοσμικές χώρες, που εκεί η θέση της γυναίκας είναι κάτι το απίστευτο, αλλά ακόμα και στις πιο εξελιγμένες δυτικές χώρες πώς το λένε αυτό, τέλος πάντων η διαφορά ανάμεσα στους μισθούς είναι πραγματικά τεράστια, και αυτό το λένε μέχρι και σπουδαίες ηθοποιοί του Hollywood, η Meryl Streep και τα λοιπά. Φανταστείτε. Εμείς λοιπόν ως γυναίκες με την Εύα Νάθανα και όλες τις άλλες συνεργάτηδές μας, την Κατερίνα Μπέι στο σενάριο και όλες τις υπόλοιπες εξαιρετικές συναδέλφους, τη Μαρία Πρωτόπαπα, την Πινελόπη Τσιλίκα, τα κορίτσια που έπαιξαν, τις κόρες μου, την Γεωργιάνα Νταλάρα που έπαιξε την Φραγκογιανού σε νεότερη ηλικία, την Έλενα Τοπαλίδου που έκανε μια άλλη κόρη μου, την Νίκη Παπανδρέου. Όλες αυτές οι γυναίκες λοιπόν θελήσαμε να ορθώσουμε και εμείς τη φωνή μας, μια κραυγή διαμαρτυρίας απέναντι σε αυτά που συμβαίνουν καθημερινά εις βάρος του φίλου μας. Στους τίτλους της ταινίας στο τέλος θα είδατε τους αριθμούς που είναι πραγματικά σοκαριστικοί. Όταν σου λένε ότι μόνο από τις αρχές του 2000 εκλείπουν από τον παγκόσμιο πληθυσμό 200 εκατομμύρια γυναίκες, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Και μάλιστα στις μέρες μας που η τεχνολογία δίνει την ευκαιρία στα ζευγάρια να δουν το φύλο του παιδιού τους, σε χώρες πάλι τριτοκοσμικές όπως το Πακιστάν, η Κίνα, το Ιράν, Ιράκ και όλες αυτές οι χώρες, προβαίνουν σε επιλεκτική άμβλωση. Εάν δηλαδή το έμβριο είναι κοριτσάκι, θα κάνουν άμβλωση, ενώ θα κρατήσουν το αγόρι. Αυτό φυσικά μακροπρόθεσμα έχει άλλου τύπου επιπτώσεις πάνω στον κοινωνικό ιστό, γιατί είναι πολύ περισσότεροι οι άντρες από τις γυναίκες, δεν βρίσκουν οι άντρες συντρόφους να κάνουν οικογένειες, αναπτύσσεται η σεξουαλική επιθετικότητα, οι αρπαγές γυναικών, τρομερά πράγματα. Κάτι πρέπει να γίνει λοιπόν από την πολιτεία, από το κύτταρο της κοινωνίας μας, από την οικογένεια, από το πώς μεγαλώνουμε τα αγόρια και τα κορίτσια μας, να τους μεγαλώνουμε με αγάπη. Εμείς μέσα από αυτή την ταινία και γενικότερα και από αυτά που λέμε δεν κηρύσουμε τον πόλεμο στο ανδρικό φύλο, καθόλου, εννοείται. Αγαπάμε τους άντρες και τους θέλουμε δίπλα μας, είναι οι πατεράδες μας, είναι τα αδέρφια μας, είναι οι σύζυγοί μας, είναι οι σύντροφοί μας, οι συνεργάτες μας, και θέλουμε να συμπορευόμαστε χέρι-χέρι μαζί σε μια ζωή που είναι έτσι κι αλλιώς για όλους μας δύσκολη. Κανένας δεν λέει ότι η ζωή είναι δύσκολη μόνο για τις γυναίκες. Απλώς θέλουμε σε αυτό σύμπνοια, συμπόρευση, αλληλοσεβασμό, αγάπη. Αυτό. Έτσι. Να πάψει για το φίλο μας δηλαδή να υφίσταται αυτή την μεταχείριση αιώνων. Να ξημερώσει μια καινούργια κοινωνία όπου η ισοτιμία των φύλων να είναι δεδομένη και η αγάπη και η αλληλοϊποστήριξη. Και είναι πολύ σημαντικό για την εμπέδωση όλων αυτών των χαρακτηριστικών και όλων αυτών των ιδιωτήτων που με τόση γλαφυρότητα και ενδελέχεια αναφέρατε. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε εναργή φωτεινά παραδείγματα γυναικών, όπως για παράδειγμα τώρα, και αν και σκοντάφτω στην προσκύνειά σας θα το πω, όπως εσάς, όπως συμβαίνει με εσάς, που έχετε πάντα σφυριλατήσει στο αμόνι της ζωής, την έμπνευσή σας, τα ερεθίσματά σας, την αφοσίωσή σας, την προσήλωσή σας πάνω στην τέχνη, στον πολιτισμό, ακόμα και όταν πρόκειται να θυσιάσετε την ευηδή παρουσία σας ή να τσαλακώσετε την ψυχή σας για τις ανάγκες ενός ρόλου, στο βωμό μιας ταινίας συγκεκριμένα, όπως συνέβη με αυτή την απόκοσμη φώνησα που παρουσιάσατε, που πραγματικά εγώ ένιωθα ότι όταν σας έβλεπα
ότι στάζατε πώς να πω, δάκρυα πόνου για να μπορέσετε να φτάσετε σε αυτό το απόκοσμο, το σπαρακτικό αποτέλεσμα. Και επαναφέρω το πρώτο σκέλος της προηγούμενης ερώτησής μου. Πόσο πόνεσε η Καρδιοφιλιά Καραμπέτη για να πετύχει αυτό το αποτέλεσμα? Πολύ, γιατί και κατά τη διάρκεια των προβών, αλλά και κατά τη διάρκεια των πολύ δύσκολων γυρισμάτων, που στο μεγαλύτερο μέρος τους ως προς τα εξωτερικά έγιναν σε ένα εγκαταλειμμένο χωριό σε ένα εγκαταλειμμένο χωριό επάνω στη Μάνη. Εκεί λοιπόν βρήκαμε και πολύ δύσκολες καιρικές συνθήκες και έπρεπε να πηγαίνω εγώ προσωπικά 2,5 ώρες πριν από να έρθει το συνεργείο, ακριβώς για να καταφέρω να καθίσω 2,5 ώρες στην Πολυθρόνα του μακιγιάζ για να κάνει εκεί το εξαιρετικό και βραβευμένο μάλιστα χτες στα βραβεία Ήρης συνεργείο του μακιγιάζ και των κομμώσεων, για να με μεταμορφώσουν σε αυτήν την ηρωίδα, το οποίο γινόταν με οδυνηρό τρόπο, δηλαδή με υγρό λάτεξ, το οποίο το στέγνωναν πόντο-πόντο με πιστολάκι πάνω στο πρόσωπό μου για να έρθει να καθίσει και μετά εγώ να κάνω γκριμάτσες για να δημιουργηθούν οι ρητίδες. Και τι νιώθατε στη θέα? Και τι νιώθατε στη θέα αυτού του προσώπου? Κοιτάξτε, σε όλη μου την καλλιτεχνική πορεία δεν με ενδιέφερε η εμφάνισή μου, με ενδιέφερε το να υπηρετήσω το ρόλο όσο το δυνατόν καλύτερα. Αυτό που είπατε δεν συνέβη μόνο στη φώνησα, αυτή η αλλαγή μέσα από το μακιγιάζ. Και η πρώτη τελευταία ταινία μου, η Ευτυχία, και πάλι είχα περάσει αυτή τη διαδικασία. Εκεί η Ευτυχία δεν ήταν το δικό μου πρόσωπο αυτό. Είχε ακριβώς, δηλαδή είμαι βετεράνος πια σε αυτή την τεχνική του μακιγιάζ και στο Φλόγα και Άνεμο στη σειρά που κάναμε τώρα, αλλά και από πολύ παλιότερα όταν έκανα το «Η αγάπη άργησε μια μέρα» της Λιλή Ζωγράφου, και εκεί η ηρωίδα μου περνούσαν τα χρόνια. Σας προκαλεί αυτή η χρονική αντίσταση? Δεν είναι ότι με προκαλεί ντε και καλά. Είναι ότι είναι ένα ζητούμενο, σου προτείνεται ένας ρόλος εξαιρετικός και αλίμονο αν ο ναρκισσισμός σου και η προσωπική σου γυναικεία σου φιλαρέσκεια αρνηθεί να υπηρετήσει αυτό το ρόλο. Αυτό σημαίνει ότι δεν είσαι ηθοποιός, δεν είσαι καλλιτέχνης, για κάποιους άλλους λόγους βρίσκεσαι σε αυτό το χώρο και καλύτερα να το ξανασκεφτείς ή να πας στο σπίτι σου, εν πάση περιπτώσει. Έτσι. Για μένα το να υπηρετώ τον άνθρωπο, το χαρακτήρα και μέσα από αυτό να δίνω τα μηνύματά μου στο κοινωνικό σύνολο είναι το ζητούμενο, το α και το ω. Και το θέμα είναι να είσαι όσο το δυνατόν πιο ανοιχτός σε αυτό, γιατί μόνο έτσι θα γίνεις και πιο πιστικός. Και να σας πω και το άλλο, λέγατε τι νιώθετε. Καταρχάς αυτή η προετοιμασία σε βάζει στο να μπεις μέσα στον ψυχισμό του χαρακτήρα που θα υποδηθείς. Βλέποντας το πρόσωπό σου να αλλάζει σιγά σιγά, μπαίνεις και εσύ μέσα σε αυτή την προσωπικότητα πιο εύκολα. Ένα αυτό. Και ένα δεύτερο, είναι και απελευθερωτικό. Το να βλέπεις αυτή την εικόνα σε απαλλάσσει από κάθε είδους ναρκισσισμό. Το μπροστά στην κάμερα λοιπόν δεν έχει καμία σημασία, η εικόνα σου είναι έτσι και αλλιώς κατεστραμμένη, οπότε εκείνο που έχει σημασία είναι η ερμηνεία σου να είναι όσο το δυνατόν πιο αληθινή και πιο βαθιά. Και ίσως νομίζω από την άλλη μεριά διηλύσεις και την αξία του πανθαμάτωρα χρόνου μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που μας περιγράψατε. Δεν θα καταχραστώ άλλο την καλοσύνη και το χρόνο σας. Απλώς τελειώνοντας να μου πείτε, αν θέλετε, τι σημαίνει για σας μία ακόμα βράβευση? Κοιτάξτε, κανένας δεν εμνήσισε τη δόξα. Λοιπόν, είναι φυσικά μια πολύ μεγάλη τιμή. Είναι μια αναγνώριση όλων αυτών των κόπων που κάνουμε και που δεν είναι γνωστοί στον κόσμο. Ξέρετε, όταν στα γυρίσματα της Φώνισσας ήρθαν κάποιοι εντόπιοι άνθρωποι εκεί της Μάνης για τις σκηνές πλήθους με μεγάλο ενθουσιασμό, γιατί θα ζούσαν αυτή την εμπειρία, φορέσαν τα ωραία τους κοστούμια, τα αυθεντικά της εποχής που είχε κάνει με συγκλονιστικό τρόπο η Εύα η Νάθη, να τα είχε συγκεντρώσει από μουσεία κτλ.
Και όταν είδανε τις συνθήκες, το ξανά, πάμε πάλι από την αρχή, μια πομπή, 60 ανθρώπων, με κρύους αέριδες, με βροχές και με όλα αυτά, κάποιοι παραιτηθήκανε, κάποιοι φύγανε στη μέση, κάποιοι είπανε αυτή είναι η δουλειά σας. Λοιπόν, εμείς καθόμαστε 2 ώρες και βλέπουμε μια ταινία στο καναπέ του σπιτιού μας, χαλαρή και ωραία, και εσείς τραβάτε όλο αυτό. Λοιπόν, δεν μετριέται ούτε η βάσανος, ούτε η κόπη, ούτε η βαθιά μελέτη, ούτε οι αγωνίες, ούτε οι φόβοι, ούτε το στρες, ούτε το άγχος, τίποτε. Δεν είναι γνωστά αυτά, αλλά και να είναι αυτό που σας λέω, η μία βράβευση είναι ακριβώς αυτό, μία αναγνώριση και μία τεράστια χαρά για σένα που το κάνεις αυτό, που το παραλαμβάνεις. Έτσι. Λοιπόν, εγώ το είχα διαπιστώσει βέβαια και άλλες φορές που είχα την τιμή και την ευλογία να μιλήσω μαζί σας, αλλά νομίζω το διαπιστώνει για άλλη μια φορά και ο κόσμος ότι όσο απολαυστικοί είσαστε στη σκηνή, τόσο ακόμα το ίδιο λυσιτελής είναι και ο λόγος σας όταν εξομολογείστε στο πλαίσιο μιας συνέντευξης. Γιατί εσείς δεν μιλάτε, εξομολογείστε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό δείγμα γραφής ενός ανθρώπου που είναι τόσο αληθινός και μιλάει πάντα τόσο αψημιθίωτα. Κύριε, αυτό είναι το ζητούμενό μας. Είμαστε σε μια κοινωνία που είμαστε πραγματικά μέσα στο ψέμα. Το ψέμα στην πολιτική ζωή, στην κοινωνική ζωή. Βλέπουμε τι γίνεται, τα τεράστια εγκλήματα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή παγκοσμίως, επιθέσεις κρατών σε κράτη, πόλεμοι, βομβαρδισμοί αθώων παιδιών, φρικτές εικόνες. Γινόμαστε μάρτυρες και δυστυχώς συνηθίζουμε σε όλη αυτή τη βία. Ως καλλιτέχνης, αν τουλάχιστον δεν έχεις την ικανότητα να πεις και την πρόθεση όλη σου τη βαθιά αλήθεια στο κοινό, γιατί μόνο τότε θα αναγνωρίσει το κοινό εκείνο τη δική του αλήθεια και θα ταυτιστεί μαζί σου. Αλλιώς δεν έχει νόημα όλο αυτό, δηλαδή γιατί να γίνεται, είναι μάταιος κόπος. Έτσι. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστώ για τον χρόνο, την καλοσύνη σας. Μαζί με όλα τα άλλα, επιτρέψατε μου να πω και για την χρυσορίμωνα θεατρική σας γλώσσα, τόσα χρόνια που χρησιμοποιείτε με τόσο σεβασμό και τόση αξιοπρέπεια απέναντι στο κοινό και με τέτοιο αίσθημα ευθύνης. Δεν θα πω άλλα για να μην σας φέρω σε δύσκολη θέση, αν και να είστε σίγουροι ότι θα μπορούσα να διατυπώσουμε πολλά κοσμητικά επίθετα και να σφιγγυλατήσω το πορτρέτο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την καλοσύνη σας και θα τα πούμε βέβαια διαζώσεις στο Αίγιο τη βραδιά της βράβευσής σας. Θα χαρώ πολύ να σας δω και από κοντά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καραπέτη. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ εγώ. Γεια σας. Πελοπόννησος FM 104,1